Σαν να είσαι στην τηλεόραση. Λοιπόν, καταρχάς, παιδιά, είπαμε θα χτίσουμε καινούργιες πόλεις με σχήμα και σχέδιο πριν μπει η πρώτη πέτρα. Ειλικρινά, έχω τα χάλια μου. Έχω τα χάλια μου. Εντάξει, πέρα από αυτό μιλάμε για ένα καθεστώς ελεύθερου έρωτα, όπου ο γάμος θα καταργηθεί σαν θεσμός και όπου οι γυναίκες θα επιλέγουν να κάνουν παιδιά με τους πιο ωραίους, υγιείς και ικανούς άντρες. Πέρα από αυτό μιλώ για ένα καθεστώς που θα δώσει τροφή, εργασία, στέγη. Και είναι τα σχέδια για την Κυπριακή Δημοκρατία. Κώδιση, υγεία, προτείνω για την Κύπρο, η κύρια πρόταση μου είναι η πόλη κράτος. Και για την Κύπρο, με δεδομένο το χώρο που έχει, που καταλαμβάνει αυτές τις χιλιάδες τετραγωνικά χιλιόμετρα, προτείνω για την Κύπρο 4 πόλεις κράτη. 3 για τους Ελληνοκύπριους και 1 για τους Τουρκοκύπριους. Συγκεκριμένα δηλαδή προτείνω δικό τους κράτος για τους Τουρκοκύπριους. 1 δική τους πόλη κράτος. Και 3 για εμάς. Τα σχέδια υπάρχουν. Το κυπριακό πρόβλημα πώς θα το λύσετε? Μα σου λέω, προτείνω δικό τους κράτος. Είναι αυτό ακριβώς που θέλουν. Δηλαδή 2 ξεχωριστά κράτη. Ναι. Και για τους 2. Ναι. Οι Ελληνοκύπροι θα μπορούν να ζουν μαζί με τους Τουρκοκύπριους. Προς το παρόν θα είναι χωριστά, αλλά θα υπάρχουν μηχανισμοί αλληλοβοήθειας, λέω. Δεν θα είναι εχθροί. Εντάξει. Για το οικονομικό θέμα, πώς θα δράσετε? Για το οικονομικό θέμα. Ναι. Θα εξετάσω τα πράγματα πώς έχουν. Ναι. Και θα μοιράσω την πίτσα εξίσου σε όλους. Μάλιστα. Αν θέλεις, το λέω και αυτό, όλοι θα είναι εξίσου δημόσιοι υπάλληλοι και δημόσιοι εργάτες και δημόσιοι. Όλοι δημόσιοι. Όλοι δημόσιοι εργάτες και δημόσιοι κυφήνες εξίσου. Μάλιστα. Δηλαδή όλοι θα είμαστε ίσοι. Όλοι, ναι, σε αυτά τα θέματα. Δεν θα υπάρχει κάποιος πιο πλούσιος και κάποιος πιο φτωχός. Μπράβο. Σε θέματα τροφής, εργασίας, στέγης, ένδυσης, υπόδησης, όλοι θα είναι ίσοι. Και ερώτα θα είναι όλοι ίσοι. Ναι. Οι γυναίκες θα έχουν τα ίδια δικαιώματα με τους άντρες? Ναι, θα έχω. Εξαρτάται για ποιον τομέα μιλάς. Μιχάλη. Γεια σου, Μιχάλη μου. Χαρήκαμε. Μιλώ για ένα... Γεια σου, Μιχάλη μου. Ναι. Μιλώ για ένα καθεστώς μητριαρχίας, όπως είχα πει. Θα επιλέγουν οι γυναίκες με ποιον θα κάνουν παιδιά. Θα βάλουν προφυλακτικό? Μάλλον, μάλλον όχι, εκτός αν υπάρχει πρόβλημα μεταδοτικής ασθένειας. Εισηγούμε, λέω, στις γυναίκες, άμα θέλουν να κάνουν έρωτα και δεν θέλουν να κάνουν οι υπουργοί θα υπάρχουν? Να δίνουν γκόλο, ρε παιδιά, το λέω αυτό. Θα δίνουν γκόλο. Ναι, άμα θέλουν να κάνουν έρωτα και δεν θέλουν να κάνουν παιδιά, να δίνουν γκόλο. Ναι, έτσι. Είναι φυσικότερη και τελειότερη μέθοδος. Για τους υπουργούς, τι έχεις να δηλώσεις? Για τις περσινές εκλογές, τι έχεις να δηλώσεις? Μα είπαμε, ήταν στημένες οι εκλογές πριν 5 χρόνια. Εγώ βγήκα πρόεδρος με ένα ποσοστό 73% και ο Τάσος Παπαδόπουλος με ένα ποσοστό 14% και 10% ο Κληρίδης. Αλλά τα κατάφεραν για λίγο να το θέσουν. Φέτος θα αντισταθείς? Ναι, θα αντισταθώ με κάθε μέσο, ναι. Κάθε μέσο. Όχι επανάσταση, θα κάνω τρελά πράγματα. Στον κυπριακό λαό ποιες είναι οι προτάσεις σας? Υγεία, ασφάλεια, ευτυχία, έρωτας, είπαμε. Και κόλος. Τροφή, εργασία και έρωτας. Ναι. Προκτικός έρωτας. Και προκτικός, ναι, βέβαια. Ναι. Κάποιον άλλο μήνα που θέλετε να δώσετε? Στους νέους. Στους νέους βασικά, ναι. Για τα ναρκωτικά και όλα αυτά. Εντάξει, κοίταξε. Τα ναρκωτικά θα κυκλοφορούν, θα τα καταργήσουμε. Όχι, θα καταργήσουμε και το τσιγάρο. Και το τσιγάρο. Ότι η πείρα και η γνώση λέει ότι ωφελεί και θα απαγορεύσουμε ότι η ίδια πείρα, η ίδια γνώση και η ίδια γνώση λένε ότι βλάφτουν. Μιλάμε για ένα καθεστώς ωφελημιστικό που θα ωφελήσει τους ανθρώπους, κυρίως σε θέματα υγείας. Στα θέματα των συντάξεων των μεγάλων ατόμων της τρίτης ηλικίας. Το βασικά δεν θα υπάρχει. Όλοι θα ικανοποιούνται σαν να ισχύει το παλιό.
όλοι θα προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στο κράτος δωρεάν και το κράτος θα ικανοποιεί όλες τις ανάγκες τους πάλι δωρεάν. Λοιπόν, θα καταργήσουμε και τα ευρώ δηλαδή. Ναι, μεταξύ μας δεν θα κυκλοφορεί το μίσμα, ναι. Το χρήμα. Απλώς θα Πώς βάλουμε θα, για όταν θέλουμε να αγοράσουμε όχι, κάτι. όχι Ένα αυτό. λεπτό, φίλε. Όταν θέλουμε να αγοράσουμε κάτι ή έχουμε μία ανάγκη, πώς θα την προσφέρουμε στον εαυτό Απλώς μας. Η πόλη θα θέσει τους μηχανισμούς ώστε να ικανοποιεί. Να είναι όλα Να δωρεάν. ικανοποιούν τις ανάγκες των ανθρώπων την ώρα ακριβώς που πρέπει. Οτιδήποτε χρειαστούσει. Ναι, βέβαια. Οποιοσδήποτε χρειαστεί. Φωτογραφία Ναι, με ναι, τον ναι. κύριο να το πω. Στο τέλος. Κάτι άλλο μου θέλει να δηλώσεις για τέλος.